Καβάπης και οι νέοι του είναι και λαγνοδίοκτοι. Οι λαγνοδίοκτοι είναι τα ήμερα αγρίμια, οι ανέστιοι της συντονής, οι πένητες από μοίρα, ανεμάρπαστοι, κυνηγούν το ερωτικό αγαθό, όπως ο Απόλλων τη Δάφνη. Απλώνουν τα χέρια στις ακτίνες των ωραίων προσώπων και στα εύγραμμα σώματα και τα βρίσκουν να ξεμακραίνουν μετά. Φτάνουν να αγγίξουν το ποθητό και αποκαρτερούν και στέκονται ναυάγια στις στεριές της στέρησης, κυνηγητές των ίσιων και ξετραχυλισμένοι εχμάλωτοι, στο καλντερίνι, στο μαυρολίθαρο, στην ακονόπετρα η καρδιά τους χτυπά σαν καβαλάρης, όπως είπε κάποτε η μάνα του Σολομού. Ωστόσο, οι λαγνοδίοκτοι εδοκίμασαν τις ανατριχύλες του ήμερου. Ό,τι μεταμορφώνει την επιθυμία σε κόλαση είναι η γνώση του ερωτικού παράδεισου, στους επάλληλους κύκλους της πρώτης βίωσης, στις αψηλές κούρβες των πτήσεων, στους όλο και πιο μακρινούς αναβαθμούς του ηλίγκου. Τα δύο φύλλα υψώνονται στο ένα γένος. Ο άνδρας και η γυναίκα γίνονται ο ανδρόγυνος. Απόδειξη ότι δεν γνωρίζουμε τι φύλλο θα γεννηθεί. Και τα δύο μάτια, το ένα τη ζωή και το άλλο του θανάτου, κάνουν τη διπλοπία τους. Και μπροστά μας ακούμε να προσπερνά ο Ηράκλειτος μονολογώντας. Άδης και Διόνυσος είναι το αυτό. Άδης και Διόνυσος είναι το αυτό. Στις αψηλές κούρβες των πτήσεων